σημερινή νύχτα είναι μια στιγμή από την οποία δεν πρέπει να αποστρέψετε το βλέμμα σας. Μην κλείσετε την οθόνη, μην απομακρυνθείτε από αυτή τη στιγμή. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο διάστημα, στην ιερή συνήχηση μεταξύ της 21 Ιανουαρίου και της αυγής της 24 Ιανουαρίου 2026, δεν είναι ένα συνηθισμένο ουράνιο φαινόμενο. Είναι ένα σημείο θεϊκής μοίρας. Ένα σπάνιο και αρχαίο φεγγαρόπορτα έχει ανοίξει και για ένα εξαιρετικά σύντομο χρονικό διάστημα πλημμυρίζει τη γήινη πραγματικότητα με μια ενέργεια που ο πλανήτης δεν έχει γνωρίσει εδώ και αιώνες. Αυτό δεν είναι προειδοποίηση από φόβο. Είναι προειδοποίηση για μια πιθανότητα, μουσική, μια υπενθύμηση να μην πέσετε σε πνευματικό ύπνο. Για όσους έχουν ήδη αφυπνιστεί, για όσους έχουν αισθανθεί αλλαγές στο επίπεδο του σώματος και της ψυχής, οι επόμενες ώρες θα είναι η αφετηρία για 7 ισχυρά, αναμφισβήτητα πνευματικά θαύματα που θα σταλούν από ψηλά. Δεν είναι υπερβολή, αλλά η ενεργοποίηση της σύμβασης της ψυχής σου. Όμικρον με τόνο, τι αναγνωρίσεις αυτή τη νύχτα και σε όμικρον με τόνο, τι εστιάσεις την πρόθεσή σου, θα καθορίσει την πορεία μουσική του επόμενου κεφαλαίου της ζωής σου. Βρίσκεσαι σε ένα σταυροδρόμι του πεπρωμένου και αυτή η στιγμή είναι το σημείο αναφοράς σου. Επιβράδυνε, πάρε μια βαθιά ανάσα, αποκλείσε το θόρυβο του εξωτερικού κόσμου, γιατί η αφύπνισή σου δεν βρίσκεται πια κάπου μπροστά σου. Αρχίζει τώρα. Το νιώθεις. Μια ελαφριά ηλεκτρική ένταση στον αέρα, ανήσυχος ύπνος, γεμάτο ζωντανές, σχεδόν προφητικές εικόνες, που φαίνονται πιο πραγματικές από την ίδια την πραγματικότητα. Επαναλαμβανόμενοι αριθμοί, που μοιάζουν με σημάδια, 11 και 11 22 44 δεν είναι τυχαίοι, αλλά σύμβολα συγχρονισμού, ενδείξεις που υποδηλώνουν τη συμφωνία της συχνότητάς σου με μια μεγάλη κλίμακας ενεργειακή μετατόπιση. Το σύμπαν σε έχει προετοιμάσει για αυτή τη στιγμή με πολύ χρόνο και προσοχή. Ενώ πολλοί χάνονται στη φασαρία του υλικού κόσμου, εσύ άκουσες την αθόρυβη κλίση της βαθιάς αλήθειας, την ηχό των προγόνων σου, τη φωνή του ανώτερου εαυτού σου, που σου έλεγε να είσαι έτοιμος. Τώρα το πέπλο μεταξύ των κόσμων γίνεται τόσο λεπτό, που καθίσταται δυνατή η άμεση παρέμβαση του θεϊκού σχεδίου. Το ρεύμα που ρέει μέσα από αυτή την πύλη της σελήνης καθαρίζει, μουσική εξισορροπεί και ενεργοποιεί. Καταστρέφει ξεπερασμένες δομές σκέψης, διαλύει περιορισμούς και ξυπνά κωδικούς που βρίσκονται σε λίθαργο στη δομή της ύπαρξής σου. Αν έχετε ποτέ αισθανθεί ότι προορίζεστε για κάτι μεγαλύτερο, ότι η ζωή σας έχει ένα νόημα που μόλις αρχίζετε να αντιλαμβάνεστε, τότε είναι ακριβώς αυτό το γεγονός που συνδέει το δυναμικό με την πραγματικότητα μουσική. Η ενέργεια της στιγμής απαιτεί συμμετοχή, συνειδητότητα και απόφαση. Αυτή η πύλη δεν είναι μόνο μια αστρονομική διαμόρφωση, αλλά ένα σημείο επανεκκίνησης, μια πνευματική μουσική γέφυρα μεταξύ της τρέχουσας ζωής σου και του σεναρίου που επιδιώκει η ψυχή σου. Ωστόσο, τα επιστημονικά όργανα που μετρούν τη βαρύτητα και το φως δεν είναι σε θέση να μετρήσουν την πολυδιάστατη συνειδητότητα που συνοδεύει αυτά τα κύματα. Η συχνότητα του πλανήτη αλλάζει. Ο μουσική παλμός του επιταχύνεται και εσύ, ως ευαίσθητη ψυχή, συγχρονίζεσαι με αυτή τη διαδικασία. Τις επόμενες ημέρες, η ενέργεια θα αυξηθεί και θα προετοιμάσει το έδαφος για βαθιές αλλαγές, οι οποίες θα εκδηλωθούν σε 7 βασικές αλλαγές στους τομείς της υγείας, των οικονομικών, των σχέσεων και της συνειδητοποίησης του προσωπικού προορισμού. Δεν πρόκειται για μικρές συμπτώσεις, αλλά για γεγονότα που μπορούν να κατευθύνουν τη ζωή σε μια νέα κατεύθυνση, να εξαλείψουν παλιές δυσκολίες και να συνδέσουν ανθρώπους των οποίων οι ψυχές γνωρίζονται από καιρό. Όλα όμως ξεκινούν με το πρώτο θαύμα, ένα εσωτερικό θεμελιώδες θαύμα. Είναι μια νέα αρχή των καρμικών δεσμών. Μουσική, κατά τη διάρκεια των ενσαρκώσεών σου και των γενεών, ίσως έφερες ένα βάρος που δεν ήταν ποτέ δικό σου. Παλιές υποσχέσεις, οικογενειακά πρότυπα, ασυνείδητα χρέη από το παρελθόν. Εμφανίζονταν με τη μορφή επαναλαμβανόμενων εμποδίων, οικονομικών περιορισμών, οδυνηρών σχέσεων, μουσική ή ανεξήγητων σωματικών ενοχλήσεων. Η ροή της πύλης λειτουργεί ως μια λύση χάριτος, που απελευθερώνει από αυτούς τους δεσμούς, λύνει ενεργειακά δεσμά και επιτρέπει την έξοδο από το φαύλο κύκλο. Μουσική, αυτή η διαδικασία μπορεί να γίνει αισθητή ως ξαφνική ανακούφιση, συναισθηματική έκρηξη, εσωτερική διάβγεια. Είναι σαν ένας κήπος που για πολύ καιρό ήταν ακατάστατος και εξαντλημένος και τώρα επιτέλους καθαρίζεται και γεμίζει με ζωογόνο δύναμη για να δεχτεί νέους σπόρους. Παλιές ιστορίες δεν χρειάζεται πλέον να διατηρούνται. Έχουν εκπληρώσει το σκοπό τους. Η απελευθέρωση δεν διαγράφει τις εμπειρίες, αλλά αφαιρεί τη δύναμή τους πάνω στο παρόν. Ακριβώς αυτή η καθαρότητα γίνεται η βάση για το επόμενο θαύμα, την ενεργοποίηση της αυθονίας. Όταν τα ενεργειακά μπλοκαρίσματα διαλύονται, η ροή της παροχής βρίσκει έναν άμεσο δρόμο. Δεν πρόκειται για μια μεμονωμένη τύχη, αλλά για μια βαθιά μεταμόρφωση της αντίληψης της ευημερίας. Η ψευδαίσθηση της έλλειψης μουσική χάνει σταδιακά την επιρροή της και δίνει τη θέση της στη γνώση της συνεχούς υποστήριξης. Οι εκδηλώσεις μπορεί να είναι απροσδόκητες. Επιστρεφόμενα χρήματα, ξαφνικές ευκαιρίες, βοήθεια που έρχεται από μόνη της. Αλλά πιο σημαντικά από τις εσωτερικές αλλαγές είναι η ηρεμία, η εμπιστοσύνη και η αυτοπεποίθηση.
Μαζί με αυτά έρχονται ιδέες, εμπνευσμένες αποφάσεις και σαφείς οθήσεις για δημιουργία. Αυτά δεν είναι φαντασιώσεις, αλλά ενδείξεις για έναν δρόμο που μπορεί να οδηγήσει σε βιώσιμη ευημερία. Όταν η αυτοεκτίμηση εξισορροπείται, ο κόσμος αντιδρά σε αυτό. Αρχίζεις να μιλάς διαφορετικά, να επιλέγεις, να θέτεις όρια και να αποδέχεσαι ευκαιρίες. Έτσι, η αυθονία δεν γίνεται στόχος, αλλά μια φυσική κατάσταση, μουσική που αντανακλά την αληθινή σου φύση. Οι άνθρωποι θα αισθάνονται έλξη προς εσάς, θα θέλουν να επενδύσουν σε εσάς, να σχηματίσουν συμμαχίες, να συνεργαστούν μαζί σας και να σας πληρώσουν ακριβώς αυτό που αξίζετε. Έτσι λειτουργεί ο νόμος της συνήχησης. Δεν μουσική πλέον για την αυθονία. Εσύ ο ίδιος γίνεσαι η πηγή της. Και όταν είσαι έτοιμος να καταστρέψεις μια για πάντα όλους τους οικονομικούς περιορισμούς και να ασκήσεις το έμφυτο δικαίωμά σου ως κυρίαρχος και πλούσιος δημιουργός της πραγματικότητας, σταμάτα τουλάχιστον για μια στιγμή και εκφράσε αυτή την απόφαση μέσα σου. Δεν είναι μονολόγια, είναι μια εντολή στο είναι, μια ενεργειακή μουσική υπογραφή που αποστέλλεται στο κβαντικό πεδίο. Έτσι η μουσική τελειώνει η παλιά ιστορία της έλλειψης και ξεκινά ένα νέο κεφάλαιο απεριόριστης ευημερίας. Για να ενισχύσεις αυτή την κατάσταση, πριν πας για ύπνο, κάνε ένα απλό αλλά βαθιά συμβολικό τελετουργικό. Πάρε οποιαδήποτε νομισματική μονάδα, ένα νόμισμα ή ένα χαρτονόμισμα. Δεν έχει σημασία. Κράτα το στις παλάμες σου, κλείσε τα μάτια και σταμάτα να το βλέπεις ως ύλη. Νιώστε μέσα τη ροή της ζωντανής ενέργειας, της κίνησης, της ανταλλαγής, της υποστήριξης. Ευχαριστήστε για όλο τον πλούτο που υπάρχει ήδη στη ζωή σας μουσική, για τον αέρα, το νερό, την προστασία και το καταφύγιο. Φανταστείτε πως μουσική μια ροή χρυσού φωτός κατεβαίνει από ψηλά, ρέει μέσα από την κορυφή του κεφαλιού σας, γεμίζει το σώμα σας μουσική και εξέρχεται από τα χέρια σας. Έτσι, αυτή η μορφή χρήματος εμπλουτίζεται με υψηλή δόνηση. Αφήστε το να λάμψει και να παλμίζει, γεμίζοντάς σας με δυναμικό. Πείτε στον εαυτό σας ότι είστε ένας διάβλος για θαύματα, ότι η αυθονία έρχεται εύκολα σε σας από διάφορες πηγές, ότι όλες οι ανάγκες σας ικανοποιούνται χωρίς αγώνα και προσπάθεια, ότι είστε άξιοι και ανοιχτοί μουσική. Στη συνέχεια, βάλτε το χαρτονόμισμα ή το νόμισμα στο πορτοφόλι σας και μην το ξοδέψετε. Θα γίνει μια μουσική άγκυρα που θα συντονίζει συνεχώς το πεδίο σας στη συχνότητα της αυθονίας. Αυτή η χειρονομία εξισορροπεί την πρόθεσή σας με την ενέργεια της πύλης και ενισχύει την ικανότητά σας να την υλοποιήσετε. Θυμάστε ότι ποτέ δεν ήσασταν θύμα των περιστάσεων, αλλά πάντα δημιουργός της δικής σας πραγματικότητας. Αλλά το θεϊκό σχέδιο είναι πάντα ολιστικό. Μουσική, ο αληθινός πλούτος δεν είναι δυνατός χωρίς βαθιά σύνδεση και αγάπη. Όταν το καρμικό βάρος εξαφανιστεί και το αίσθημα ασφάλειας αποκατασταθεί, η καρδιά αρχίζει να ανοίγει φυσικά. Ο φόβος για την επιβίωση εξαφανίζεται και η αγάπη εισέρχεται στο χώρο που απελευθερώθηκε. Έτσι εκδηλώνεται μουσική το τρίτο θαύμα, η ενίσχυση του σήματος της αδελφής ψυχής. Από τα βάθη της ύπαρξής σου αναδύεται μια κλίση που, χάρη στην ενέργεια της πύλης, φτάνει στις σωστές ψυχές μέσα στο χώρο και το χρόνο. Αυτό δεν αφορά μόνο τις ρομαντικές σχέσεις, αλλά ολόκληρη την οικογένεια της ψυχής σου, τους φίλους, τους συμμάχους, τους μέντορες. Για πολλούς που ταξίδευαν μόνοι για μεγάλο χρονικό διάστημα, αυτό θα εκδηλωθεί ως η απροσδόκητη και κοντινή εμφάνιση ενός αληθινού συντρόφου. Παλιά μηχανισμοί προστασίας της καρδιάς, που δημιουργήθηκαν από τον πόνο του παρελθόντος, διαλύονται. Οι ενεργειακές συνδέσεις με προηγούμενες ιστορίες διαλύονται. Επουλώνονται πληγές που δημιουργούσαν την εντύπωση ότι η ανεφόρον μουσική αγάπη ήταν απρόσιτη. Τα σημάδια αυτής της διαδικασίας είναι λεπτά και όμορφα. Παντού εμφανίζονται σύμβολα σύνδεσης, επαναλαμβανόμενοι αριθμοί, εικόνες ζευγαριών στη φύση, τυχαία τραγούδια, μουσική που φαίνεται να σου μιλάνε προσωπικά. Τα όνειρα γίνονται μέρη συνάντησης. Σε αυτά μπορεί να εμφανιστεί η ενέργεια ενός ανθρώπου που σε κάνει να νιώθεις σαν στο σπίτι σου, ακόμα και αν το πρόσωπό του είναι ασαφές. Όταν ξυπνάς, νιώθεις ειρήνη και πληρότητα. Αυτή είναι η προετοιμασία για μια φυσική συνάντηση. Εσωτερικά, η επιθυμία για εξάρτηση εξαφανίζεται. Αντικαθίσταται από την ολότητα. Και ακριβώς αυτή η κατάσταση προσελκύει μια πραγματική σύνδεση μουσική. Ο σύντροφος δεν έρχεται για να σε σώσει να γεμίσει το κενό, αλλά για να περπατήσει δίπλα σου και να ενισχύσει το φως που ήδη υπάρχει. Ακολούθησε τις αυθόρμητες παρορμήσεις σου, άλλαξε τις ρουτίνες σου, μουσική άνοιξε το μυαλό σου σε νέα πράγματα. Ο χώρος δημιουργεί συναντήσεις. Για όσους βρίσκονται ήδη σε μια σχέση, η ενέργεια της πύλης μουσική είτε ανυψώνει τη σύνδεση στο επίπεδο μιας βαθιάς πνευματικής ενότητας είτε τη δερματίζει απαλά, όταν το μάθημα έχει διδαχθεί μουσική. Όλα γίνονται χωρίς καταστροφή, με σαφήνεια και σεβασμό. Αυτή είναι η προετοιμασία για την αληθινή μουσική αγάπη. Αλλά ακόμη και η αυθονία και η αγάπη είναι μόνο μια προετοιμασία. Καθαρίζουν την εξωτερική ζωή και το συναισθηματικό σώμα.
Στη συνέχεια, αρχίζει η εργασία με το εσωτερικό σύμπαν. Το τέταρτο θαύμα αφορά το κέντρο της ίδιας της συνείδησης, την αφύπνιση της ανώτερης όρασης και το άνοιγμα του τρίτου ματιού. Το πέπλο των ψευδαισθήσεων δεν γίνεται απλώς πιο λεπτό, για πολλούς σκίζεται. Αυτό που θεωρούνταν υπερφυσικό γίνεται μια νέα φυσική αντίληψη. Το υψηλή συχνότητα φως της πύλης φέρει κωδικούς που επηρεάζουν την επίφυση, το κρυσταλλικό σημείο στον εγκέφαλο. Μουσική, εκεί όπου στους περισσότερους ανθρώπους παραμένει αδρανές, σε σένα αρχίζει η διαδικασία της αφύπνισης. Αυτό είναι αισθητό σωματικά. Πίεση ανάμεσα στα φρύδια, ελαφρύ βουητό, ασυνήθιστες αισθήσεις στο κεφάλι, αυξημένη ευαισθησία στο φως, πιο έντονα χρώματα και βάθος του κόσμου. Αυτά δεν είναι συμπτώματα ασθένειας, αλλά σημάδια μιας αλλαγής. Με την αυξανόμενη ενεργοποίηση, αρχίζετε να βλέπετε ενέργεια. Λεπτά περιγράμματα γύρω από ζωντανά όντα, άβρες, η κατάστασή τους και η διάθεσή τους. Εμφανίζονται σφαίρες φωτός που κινούνται στο χώρο, μοτίβα ιερής γεωμετρίας, ειδικά σε ουδέτερες επιφάνειες. Αυτή είναι η αντίληψη της δομής της πραγματικότητας. Τα όνειρα γίνονται συνειδητά, σαφή και διδακτικά. Σε αυτά έρχονται απαντήσεις, προαισθήματα, συναντήσεις με μέντορες. Σε κατάσταση εγρήγορσης εμφανίζονται λάμψεις γνώσης. Ξέρεις, χωρίς να σκέφτεσαι. Νιώθεις την αλήθεια με το σώμα σου. Η χειραγώγηση γίνεται αδύνατη. Αυτή είναι η κυριαρχία της συνείδησης. Ο κόσμος αλλάζει για πάντα. Για να δεχτείς αυτή τη δύναμη, είναι σημαντικό να παραμένεις γειωμένος, να αναπνέεις, να νιώθεις το σώμα σου και να είσαι συνειδητός στη σύνδεσή σου με τη γη. Γίνεσαι μια γέφυρα μεταξύ των επιπέδων και όταν ανοίγει το βλέμμα σου, ανοίγει αναπόφευκτα και ο διάβλος επικοινωνίας. Το πέμπτο θαύμα είναι ο άμεσος διάλογος με τους οδηγούς, τους αγγέλους και τους προγόνους που σε συνόδευαν πάντα, ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιούσες. Μουσικοί είναι έτοιμοι να μιλήσουν, γιατί τώρα είσαι σε θέση να ακούσεις. Ήταν πάντα εκεί. Σε καθοδηγούσαν απαλά, άφηναν σημάδια, προσπαθούσαν να τραβήξουν την προσοχή σου, αλλά για πολύ καιρό ήταν σαν να προσπαθούσες να ακούσεις μια μελωδία μέσα από έντονους θορύβους. Ο θόρυβος του τρισδιάστατου κόσμου, οι φόβοι, οι ανησυχίες και η φασαρία του κάλυπταν τα λεπτά σήματα. Τώρα όλα αλλάζουν. Η ενέργεια της ελληνιακής πύλης λειτουργεί σαν ένας κοσμικός ενισχυτής. Αυξάνει ταυτόχρονα τη δύναμη του μηνύματος και συντονίζει τον εσωτερικό σου δέκτη με τέτοια ακρίβεια, που γίνεται αδύνατο να το αγνοήσεις. Ξαφνικά αναγνωρίζεις μια απλή, αλλά συντριπτική αλήθεια. Ποτέ δεν ήσουν μόνο στο ταξίδι σου. Το πρώτο πράγμα που εκδηλώνεται είναι η ακουστική ευαισθησία. Δεν είναι μια βροντερή φωνή από τον ουρανό και ούτε ένα μυστικιστικό ψίθυρο από έξω. Συνήθως εμφανίζεται ως σκέψη στη δική σου συνείδηση. Ακούγεται σχεδόν σαν δική σου σκέψη. Ωστόσο, διαφέρει ως προς την ποιότητά της. Δεν περιέχει πανικό, καταδίκη ή πίεση. Είναι ήρεμη, σοφή και γεμάτη ανεφόρον υποστήριξη. Δεν περιστρέφεται γύρω από το πρόβλημα, αλλά δείχνει αμέσως μια διέξοδο. Αμφιβάλλεις, στέκεσαι μπροστά σε μια απόφαση και ξαφνικά έρχεται μια σαφής υπόδειξη. Περίμενε μέχρι αύριο, δες το από μια άλλη οπτική γωνία, μη βιάζεσαι. Και με αυτή τη σκέψη έρχεται ένα αίσθημα ορθότητας και εσωτερικής μουσικής ηρεμίας. Αυτός είναι ο πιο σημαντικός οδηγός σου, που σου μιλάει απευθείας. Με τον καιρό μαθαίνεις να διακρίνεις αυτή την ήσυχη, ήρεμη φωνή από τον ανήσυχο, ενοχλητικό ψίθυρο του εγώ, που επαναλαμβάνει συνεχώς το ίδιο πράγμα με δυνατή και ανησυχητική φωνή. Η αληθινή καθοδήγηση είναι πάντα απαλή, ακριβής και σαφής, και όσο περισσότερο την εμπιστεύεσαι, τόσο πιο δυνατό και σαφές γίνεται το σήμα. Σταδιακά, τα σημάδια αρχίζουν να εκδηλώνονται και στον έξω κόσμο. Σκέφτεσαι το δρόμο σου, μπαίνεις σε ένα τυχαίο καφέ και το τραγούδι που παίζει εκείνη τη στιγμή φαίνεται να απαντά στην εσωτερική σου ερώτηση. Ακούς μια φράση από μια συζήτηση μεταξύ ξένων, η οποία περιέχει το κομμάτι της κατανόησης που σου έλειπε. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Έτσι, η ομάδα υποστήριξής σου οργανώνει τα γεγονότα και χρησιμοποιεί το ίδιο το πλέγμα της πραγματικότητας για να μεταφέρει μηνύματα. Το σύμπαν είναι ένα ζωντανό μαντίο που σου μιλάει συνεχώς, αλλά η γλώσσα του είναι συμβολική. Το σύμπαν είναι ένα ζωντανό μαντίο που σου μιλάει συνεχώς, αλλά η γλώσσα του είναι συμβολική. Με την πάροδο του χρόνου, δημιουργείται μεταξύ σας ένα ειδικό σύστημα σημείων που είναι μοναδικό για σένα. Επαναλαμβανόμενες εικόνες, φτερά στο δρόμο, νομίσματα που βρίσκεις, ιδιαίτερα μικρά, η εμφάνιση συγκεκριμένων ζώων σε σημαντικές στιγμές. Όλα αυτά είναι μορφές παρουσίας και υποστήριξης. Ακόμα και εκείνοι που έχουν περάσει τα σύνορα χρησιμοποιούν αυτή τη γλώσσα. Η μυρωδιά ενός οικείου αρώματος, το φως που αναβοσβήνει τη στιγμή της ανάμνησης. Αυτό δεν είναι παιχνίδι της φαντασίας, αλλά μια παλή υπενθύμηση ότι η σύνδεση δεν έχει διακοπεί. Αυτή τη στιγμή, η γλώσσα των αριθμών είναι ιδιαίτερα ενεργή.
Επαναλαμβανόμενοι αριθμοί όπως 111, 222, 33, 444 είναι άμεσα σήματα που επιβεβαιώνουν ότι κινείσαι προς τη σωστή κατεύθυνση και ότι η σκέψη σου είναι σε αρμονία με το ανώτερο καλό. Όταν τα παρατηρήσεις, σταμάτα και πρόσεξε τι σκεφτόσουν εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς αυτό θα ενισχυθεί και θα επιβεβαιωθεί. Για να ξεκινήσεις έναν συνειδητό διάλογο, δεν χρειάζονται περίπλοκα τελετουργικά. Αρκεί η ειλικρινής πρόθεση και η προσοχή. Βρες ησυχία, κλείσε τα μάτια σου και στρέψου με όλη σου την καρδιά σε όσους σε συνοδεύουν και άφησέ τους να σε καθοδηγήσουν, να σου δώσουν συμβουλές και να σε υποστηρίξουν. Μετά, απλά να είσαι παρόν. Παρατήρησε και ένιωσε. Αυτή η απλή πράξη είναι μια κυρίαρχη απόφαση να ξεκινήσεις έναν διάλογο. Η μετάβαση από το μονόλογο στη μουσική ζωντανή αλληλεπίδραση. Από αυτή τη στιγμή και μετά, έχεις δύο σημαντικά εργαλεία πνευματικής πλοήγησης. Σαφή όραση και καθοδήγηση. Και αυτά δεν είναι μουσική τυχαία, γιατί τώρα είσαι έτοιμος να ασχοληθείς με το πιο σημαντικό χώρο, το σύμπαν μέσα σου. Εδώ ξεκινάει η πιο τολμηρή και μεταμορφωτική φάση, ο καθαρισμός της σκιάς και η γέννηση της αληθινής συναισθηματικής ελευθερίας. Για πολύ καιρό, δεν έφερες μόνο καρμικά ίχνη μέσα σου, μουσική αλλά και προσωπικά τραύματα, καταπιεσμένα συναισθήματα, μέρη του εαυτού σου που έπρεπε να εγκαταλείψεις για να επιβιώσεις μουσική ή να γίνεις αποδεκτός. Θυμός, φόβος, ζήλια, πόνος. Όλα αυτά ήταν κρυμμένα στα βάθη του υποσυνείδητου, αλλά συνέχιζαν να επηρεάζουν τη ζωή σου και να διαμορφώνουν σενάρια που επαναλαμβάνονταν ξανά και ξανά. Το φως της παρούσας πύλης είναι τόσο ισχυρό που διεισδύει σε αυτά τα βάθη και φέρνει στην επιφάνεια μουσική όλα τα κρυμμένα. Αυτό δεν είναι οπισθοδρόμηση, αλλά καθαρισμός. Μπορεί να επιστρέψουν αναμνήσεις, μπορεί να σε κατακλείσουν κύματα συναισθημάτων. Μπορεί να εμφανιστούν ξεσπάσματα θυμού ή θλίψης χωρίς προφανή λόγο. Αυτός δεν είσαι εσύ. Είναι η απελευθέρωση παλαιάς ενέργειας. Μην την καταστέλεις. Άφησε τον εαυτό σου να τη βιώσει και να την αφήσει να φύγει. Ο έξω κόσμος μπορεί να αντανακλά αυτή τη διαδικασία, μουσική φέρνοντας πίσω ανθρώπους και καταστάσεις από το παρελθόν, σαν να σου επιβάλλει μια τελευταία δοκιμασία. Όχι για να ξαναπέσεις στο παλιό σενάριο, αλλά για να το δεις με νέα μάτια και να το αφήσεις για πάντα πίσω σου. Έτσι δημιουργείται η συναισθηματική κυριαρχία, η ικανότητα να παρατηρείς τα συναισθήματα χωρίς να τα γίνεσαι και να διατηρείς την ισορροπία σου σε κάθε καταιγίδα. Σταματάς να είσαι όμηρος του παρελθόντος και γίνεσαι ο αλχημιστής της δικής σου ψυχής, που μετατρέπει τον πόνο μουσική σε σοφία. Και όταν αυτή η διαδικασία ολοκληρωθεί, γίνεσαι ένα καθαρό δοχείο, έτοιμο μουσική να δεχτεί τη πιο σημαντική αποκάλυψη, το πεπρωμένο σου. Έρχεται η στιγμή για την οποία ήρθε σε αυτόν τον κόσμο. Η αμνησία τελειώνει, η αναζήτηση ολοκληρώνεται και η ερώτηση, γιατί είμαι εδώ, δεν απαντάτε με λόγια μουσική, αλλά με βαθιά γνώση. Ξαφνικά βλέπεις όλη σου τη ζωή ως ένα μουσική σχέδιο, στο οποίο κάθε εμπειρία ήταν απαραίτητη. Καταλαβαίνεις ποιος είσαι στην ουσία σου και πώς πρέπει να το εκφράσεις στον κόσμο. Μετά έρχεται μια σαφής εσωτερική παρόρμηση για δράση, όχι ως επιλογή, αλλά ως κάλεσμα. Το σύμπαν υποστηρίζει κάθε βήμα και ανοίγει τις σωστές πόρτες στη σωστή στιγμή. Οι συγχρονικότητες γίνονται ο κανόνας και η ζωή ένα ρεύμα αρμονίας. Συνειδητοποιείς ότι η μεταμόρφωσή σου δεν αφορούσε ποτέ μόνο εσένα. Μέσα από εσένα θεραπεύεται το σύνολο. Ακολουθώντας το δρόμο σου, γίνεσαι ένας φάρος που επιτρέπει στους άλλους να θυμηθούν τον εαυτό τους. Έτσι, ο κόσμος δεν αλλάζει με δυνατά συνθήματα, αλλά με εκατομμύρια αφυπνισμένες καρδιές. Δεν περιμένεις πια έναν ηγέτη. Εσύ είσαι αυτός που όλοι περίμεναν. Έχεις ομικρομετώνω τι χρειάζεσαι: όραμα, καθοδήγηση, υποστήριξη και δύναμη. Από αυτή τη στιγμή και μετά, ζήσε με βάση αυτή την αλήθεια. Να είσαι γενναίος, να είσαι ειλικρινής, να είσαι το φως που ήρθες να γίνεις. Είσαι αγαπημένος, είσαι καθοδηγούμενος. Φέρνεις την πηγή μέσα σου. Καλώς ήρθες στο σπίτι σου.